Τον αγαπημένο Παναγιώτη Πετράκη με αφορμή μια πολύ ωραία μουσική συναυλία η οποία θα λάβει η χώρα αύριο στον Ερωτικό Μάρε στην Καλαμαριά για απόλυτα καλό σκοπό. Εντελώς φιλανθρωπικά έρχεται και εθελοντικά ο Παναγιώτης Πετράκης για να συμμετάσχει σε αυτή την εκδήλωση, έτσι ώστε να συγκεντρωθούν όσο το δυνατόν περισσότερα χρήματα για το Σύλλογο Παιδιών με Σύνδρομο Down. Και όλο αυτό το διοργανώνει ένα σχολείο, ένα δημοτικό, και μάλιστα ο Σύλλογος Γονέων του 81ου Δημοτικού Σχολείου Θεσσαλονίκης. Πριν από λίγες μέρες, κύριε Πετράκη, συζητούσαμε την Βούλα, η οποία είναι μέλος του Σύλλογου Γονέων και Κυρεμόνων του 81ου Δημοτικού Σχολείου, και λέω, αυτός ο Θεός πραγματικά σας τα έδωσε όλα. Και φωνή και ηθοποιία και παρουσιαστικό. Λες, ρε παιδί μου, γιατί τι γίνεται με τους υπολείπους, τους κοινούς ηθμήτους? Να σας καλωσορίσω στην παρέα. Καλώς σας βρήκα. Καλά, καταρχήν κοκκινίζω όταν αυτό έρχεται μετά τη θεία φωνή της Χαρούλας. Ναι. Έχω έτοιμο όμως και δικό σας τραγούδι. Οφείλω να ομολογήσω ότι η στίχη του Θάνου του Παπα-Νικολάου είναι ένας λατρεμένος για μένα στιχουργός. Είναι λατρεμένος. Έδωσαν πολύ μεγάλη όθηση σε ένα τραγούδι στην πρώτη γραμμή και εύχομαι πάντα να είναι στην πρώτη τη γραμμή. Μακάρι. Λοιπόν, τι γίνεται, τι κάνουμε? Καταρχήν, καλώς ήρθατε. Όχι, θα σου μιλάω στον ελληνικό, δεν μπορώ. Δεν μου πάει πληθυντικός. Καλώς ήρθες στη Θεσσαλονίκη. Το καταργούμε. Πάμε στον ελληνικό. Καλώς σας βρήκα. Από Αθήνα ή από Κρήτη? Από Αθήνα. Εκεί είναι μόνιμη κατοικία? Είναι πολύ καλά τα πράγματα. Δοξάζω το Θεό καθημερινά. Μπράβο. Το τελευταίο καιρό καταπιάνουμε πράγματα που μου αρέσουν πάρα πολύ και τα οποία στέφονται και με επιτυχία, οπότε όλα βαίνουν καλώς. Είναι πολύ σημαντικός όμως ο λόγος που βρίσκομαι εδώ. Αυτό. Σου ζητήθηκε να έρθεις και από ό,τι μου είπε η Βούλα, με το που σε πήρε τηλέφωνο και πήγε να σου εξηγήσει, η απάντηση ήταν θετική πρωτού καν ολοκληρώσει την κουβέντα της. Εννοείται. Εγώ μου αρέσει πάρα πολύ, το θεωρώ χρέος μου να προσφέρω όπου μου ζητείτε αυτό το πράγμα, και ειδικά όταν ξέρω ότι πραγματικά πιάνει τόπο και είναι για πολύ ιερό σκοπό. Τι έχετε οργανώσει τώρα? Εσύ ήρθες από σήμερα, αύριο το βράδυ στον Ερωτικό Μάρε στην Καλαμαριά, μετά τις 8. Έτσι. Μετά τις 8 έχουμε ετοιμάσει μια πολύ διασκεδαστική, πολύ χαρούμενη συναυλία, κυρίως με τρελά αγαπημένα κομμάτια από τον ελληνικό κινηματογράφο, χιλιοτραγουδισμένα, όπου θα τα τραγουδήσουμε πάλι όλοι μαζί παρέα, γιατί πρέπει να σου πω ότι όπου έχουμε παρουσιάσει αυτή τη συναυλία, τη μισή την τραγουδάει ο κόσμος. Είναι πολύ ξεκούραστη για μένα. Να κάνουμε ψιλοκαράοκε. Ένα τέτοιο πράγμα. Βοηθάς και εσύ από πίσω. Γινόμαστε όλοι μία παρέα, μια ζεστή αγκαλιά, και τραγουδάμε και περνάμε υπέροχα. Αυτό μπορώ να το εγγύθω. Το ωραίο της υπόθεσης είναι ότι θα είναι γεμάτο παιδιά. Δηλαδή, εμείς θέλουμε τους γονείς που θα έρθουν. Ναι, θέλουμε να έρθουν και τα παιδιά τους, να γνωρίσουν και τα παιδιά με σύνδρομο Down. Να δούμε ότι όλοι είμαστε ίδιοι ουσιαστικά. Η εμφάνιση λίγο πολύ σε όλους είναι κάτι διαφορετικό. Ακριβώς. Το εσωτερικό νομίζω είναι που μετράει, και αυτό έχει να κάνει πρώτα με τους γονείς. Αν εμείς δεν δώσουμε αυτό το παράδειγμα, αυτό το πρότυπο, μην περιμένουμε από τα παιδιά μας ξαφνικά να. Ως θεία φώτιση να αλλάξει, ας πούμε, η εικόνα που έχουν. Βοηθάει πάρα πολύ και ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων. Ναι, ακριβώς, πάρα πολύ. Κάνει πολύ δυνατό έργο και πρέπει να δώσουμε τα εύσημα και στη Βούλα τη Φωτοπούλου, οπωσδήποτε, γιατί έχει τρέξει απίστευτα όλο αυτό το διάστημα και τρέχει και θα τη φάει το άγχος, τη συνέχεια του ζητάει να χαλαρώσει και δεν θέλει με τίποτα. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι αύριο στον Ερωτικό Μάρε θα γίνεται ένας πολύ ωραίος χαμός. Δεν θα χωράμε να μπούμε, αυτό θέλουμε. Αυτό νομίζω και εγώ, και θέλω λίγο να συμφωνήσω σε αυτό που έλεγες πριν και να πω την προσωπική μου εμπειρία, ότι έχω πάρει τέτοιες αγκαλιές από αυτά τα παιδιά που δεν συγκρίνονται με τίποτα, η ζεστασιά τους και η αγάπη που μου έχουν προσφέρει, απλόχερα. Οπότε αυτό που κάνουμε αύριο είναι ελάχιστο. Είναι ελάχιστο. Μαζί σου η Τατιάνα Παπαγεωργίου, η πιανίστρια. Βεβαίως, η διακεκριμένη. Και στα κρουστά ο Παύλος ο Λογαράς. Ο Παύλος ο Λογαράς, ένας εξαιρετικός συνάδελφος και μουσικός, όπου θα δώσει το ρυθμό στη συναυλία μας. Παναγιώτη, τι να σου ευχηθώ, τα καλύτερα, ό,τι υποθείς, είτε τηλεόραση, είτε θέατρο, είτε musical, είτε παραστάσεις. Για να μπορώ να κάνω τα πράγματα που θέλω να κάνω. Αυτό. Άρα είναι πολλά, έτσι. Και να είναι και καλά οι αγαπημένοι μου άνθρωποι που είναι γύρω μου. Αυτό. Σε ευχαριστώ, καλή δύναμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παναγιώτης Πετράκης, στην πρώτη γραμμή στην κυριολεξία, έτσι. Αύριο, Ερωτικός Μάρ, 10 ευρώ είναι είσοδος για τους ενήλικες, 4 ευρώ για το παιδί, με κρασί, μπύρα για τους ενήλικες και χυμό ή ένα ψυκτικό για τα παιδιά. Ξέρετε,
Η κίνηση που κάνει το 81ο Δημοτικό Σχολείο είναι μια κίνηση από τις πολλές που γίνονται από διάφορα σχολεία. Τώρα τη φέρουμε ως παράδειγμα. Οφείλω όμως να ομολογήσω ότι πάρα πολλά σχολεία δραστηριοποιούνται και μάλιστα έντονα εξαιτίας της ευαισθησίας των γονέων. Αυτοί είναι οι αφανείς ήρωες. Να τα λέμε όμως αυτά, γίνεται εκπληκτική δουλειά. Μόνο και μόνο που ασχολείστε με τα παιδιά σας, για μένα είναι ό,τι καλύτερο και ό,τι πιο δυνατό μπορείτε να κάνετε. Για σένα πάει να πει ότι μόλις βρεις μια κορυφή, το δικό σου άνθρωπο εκεί βάζεις να καθίσεις. Είναι εδώ για σένα πάει να πει, μόλις το οξυγόνο θα χαθεί, δίνεις τη δική σου αναμονή σε αυτόν που σου δώσε ζωή. Όλα αυτά μου τα μάθες εσύ, όλα αυτά τα πίστευες εσύ. Πώς ζητάς απόψε